στην Πορτογαλία λοιπόν με το νέο BMW R1250 GS, το οποίο φαίνεται να είναι το ίδιο εξωτερικά, γιατί εσωτερικά τα πάντα είναι καινούρια. Πάμε να δούμε όμως αν κάνουν τη διαφορά. Η αίσθηση GS είναι κυρίαρχη την πρώτη στιγμή που θα καβαλήσει στο νέο, μεγαλύτερο σε κυβικά μοντέλο με το ελαφρώς αυξημένο βάρος. Κανένας αριθμός των τεχνικών χαρακτηριστικών δεν πρόκειται να γίνει αντιληπτός συγκριτικά με το προηγούμενο μοντέλο. Και είναι παντελώς ανώφελο να προσπαθήσεις να ανακαλύψεις πότε μεταβλήθηκε το βύθισμα των βαλβίδων. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να περάσει κάτι τέτοιο στο χέρι σου. Ναι. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αλλαγή του νέου μοντέλου. Αυτό κρύβουν τα λίγα περισσότερα κυβικά, τον μεταβλητό χρονισμό και τον μεταβλητό βύθισμα των βαλβίδων εισαγωγής. Ο πρώτος boxer παραγωγής με αυτήν την τεχνολογία και η πρώτη μοτοσυκλέτα για την BMW, παρόλο που έχει αναπτύξει δεκαετίες πριν, θα έλεγε κανείς, όλες τις τεχνολογικές λύσεις που απαιτούνται για την εφαρμογή της. Όμως, συγκριτικά με όσα ξέρει κανείς από τα αυτοκίνητα, μονάχα την εμπειρία κράτησε η BMW σύμφωνα με τον κύριο Κλούερ, τον αρχιμηχανικό πίσω από την εξέλιξη του ShiftCam. Το πλεονέκτημα του συστήματος αυτού είναι η απλότητά του. Όσο πιο απλό στη λειτουργία, τόσο καλύτερα πρόκειται να δουλέψει, κατ' επέκταση και αξιόπιστα. Μονάχα από αυτό δεν το ξέρουμε ακόμη. Μένει να το δούμε. Από τις 4 βαλβίδες ανακύλινδρο, είναι οι 2 βαλβίδες εισαγωγής κάθε τετράδας που μεταβάλλουν χρονισμό και βύθισμα με την ECU να έχει όριο αλλαγής στις 5.000 στροφές ή νωρίτερα, αν δει πως η ροπή αυξάνεται γρήγορα. Δηλαδή, αν ανοίξει τον γκάζι απότομα, το σύστημα θα ενεργοποιηθεί και νωρίτερα από τις 5.000 στροφές. Πόσο νωρίτερα έχει να κάνει με τον ρυθμό επιτάχυνσης. Αν πάλι προσπαθήσει να το κρατήσει σταθερά στις 5.000 στροφές, έτσι για δοκιμή, τότε θα αλλάξει είτε πιο ψηλά είτε πιο χαμηλά, έως 800 στροφές απόσταση. Και το επαναλαμβάνω πως αντιληπτό δεν πρόκειται να γίνει. Τουλάχιστον σε αυτή την μακρά δοκιμή ήταν αδύνατο και πιστεύω πως ούτε αργότερα θα βρεθεί κάποιος που θα ισχυριστεί πως ήταν σε θέση να αντιληφθεί το παραμικρό. Ο νέος αυτός κινητήρας είναι η επιτομή των Boxer, το χρυσό παιδί της BMW, και μιας και τους ρωτήσαμε, όχι, δεν πρόκειται ποτέ το GS να μην είναι Boxer, και μάλιστα με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Το να ζητάς κάτι τέτοιο από την BMW είναι σαν να ζητάς από μία μητέρα να αλλάξει το παιδί της με άλλο. Το μεγάλο GS θα είναι πάντα Boxer λοιπόν, και πάντοτε μονάχο του, χωρίς μικρότερο μποξεράκι όπως είχε συμβεί στο παρελθόν. Και αυτό γιατί σύμφωνα με τους ανθρώπους της εταιρείας θα κατέληγε το ίδιο ακριβό με το μεγαλύτερο, και άρα δίχως λόγο ύπαρξη σε μια αγορά που κοιτά μονάχα τα νούμερα. Ενσωματώνοντας το βασικό εξοπλισμό, την πανέμορφη και λειτουργική έχρωμη ψηφιακή οθόνη, και με κύριο παράγοντα πως δεν σχεδιάζει κανένα στοιχείο της εμφάνισης μοτοσυκλέτας ή του εξοπλισμού της από την αρχή, η BMW κερδίζει σε κόστος εξέλιξης ώστε να καλύψει ένα μέρος από αυτό που ξόδεψε στον κινητήρα. Περιορισμένο κόστος εξέλιξης σημαίνει περιορισμό του κόστους πώλησης, και ορίστε η απάντηση σε όποιον αναρωτιέται γιατί δεν άλλαξε εμφάνιση παρά μονάχα σωθικά το νέο GS. Αυτό θα γίνει στην επόμενη φουρνιά, σε 2 χρόνια, μαζί με την έναρξη των Euro 5 προδιαγραφών που το συγκεκριμένο μοντέλο περνά ήδη με ευκολία. Δεν θα αλλάξουν και κινητήρα τότε, μονάχα εμφάνιση ως σημαδιακή διαφοροποίηση. Οι πιο παρατηρητικοί ίσως είδατε πως οι δαγκάνες εμπρός δεν είναι πλέον μπρέμπο παρά μονάχα η μοναχική πίσω. Οι εμπρός δαγκάνες έρχονται από το Mulgoki, κατασκευασμένες από τη Hayes, μια κίνηση που επίσης αποσκοπεί στη μείωση του κόστους. To configure the Enduro Pro mode, and you go to ABS, and now you go to Enduro Pro. Με στρατηγική και μικρές επεμβάσεις προμηθευτές βγαίνει το GS από το Βερολίνο, καταλήγοντας να πωλείται στην ίδια τιμή με τον προκάτοχό του, προσφέροντας ακριβώς ό,τι και εκείνος, αλλά με καλύτερο κινητήρα που ζητούσε ακριβή εξέλιξη. Μάλιστα, με όλα τα πακέτα εξοπλισμού καταλήγει μια ιδέα φθηνότερο από τον προκάτοχο, άρα πέτυχαν το στόχο τους. Στην έκδοση HP που αντικαθιστά τη ραλί έχουν τοποθετήσει την ανάρτηση του Adventure 2018 χωρίς καμία απολύτως αλλαγή, παρόλο που εκείνο είναι βαρύτερο. Και αυτό είναι καλό, διότι οι ημινεργητικές αναρτήσεις αυτές δουλεύουν εξαιρετικά στο χώμα, ισιώνοντας τα πάντα στο πέρασμά τους. Το ζητούμενο βέβαια δεν είναι απλά να περάσει από το χωματόδρομο και να βγει στην άλλη πλευρά, γιατί τότε όλα αυτά δεν θα είχαν κανένα νόημα.
Εκεί κάπου μπερδεύεται αρκετός κόσμος. Γιατί για να διασχίσει το χωματόδρομο το κάνεις μια χαρά με ένα συμβατικό πυρούνι, κερδίζοντας όλο το έξτρα βάρος των ηλεκτρονικών και των κυβικών. Αυτό που το GS θέλει να σου προσφέρει είναι να διασχίσει το χώμα και να το κάνεις αρκετά γρήγορα, ενώ ταυτόχρονα αισθάνεσαι πως βρίσκεσαι σε λιμουζίνα. Αυτό ήθελε βέβαια να μας αφήσει να δούμε, οδηγώντας μας να μπλέξουμε σε μια ξερή κήτη και αργότερα σκαρβαλώντας σε μια πρόσφατα καμένη περιοχή, έτσι για να μην ξεχάσουμε την Ελλάδα. Χαλίκι, άμμος και σαθρό έδαφος που δεν θα καταλάβει κανείς κοιτώντας μέσα από τη ματιά της GoPro, συνθέτουν ένα απαιτητικό σκηνικό, χωρίς όμως ποτέ το επίπεδο δυσκολίας να φτάνει ή να ξεπερνά εκείνο του Mega Test. Τα πραγματικά δύσκολα θα πρέπει να περιμένουν λοιπόν τη δοκιμή στην Ελλάδα, χωρίς όμως να υπολογίζουμε στην παραμικρή έκπληξη. Και αυτό γιατί οι αναρτήσεις του μεγάλου adventure κάνουν θαύματα σε αυτή την έκδοση. Τα πρόσθετα κιλά δεν τα αντιλαμβάνεσαι και στο τέλος μένει ένα βασικό στοιχείο, ένα τεράστιο πλεονέκτημα που ήταν ήδη παρατηρητέο στον δρόμο και ήρθε τώρα στο χώμα να φωνάξει και να ζητήσει την προσοχή μας. Μία ταχύτητα κρατάς. Άντε δύο. Ο νέος Boxer έχει απίστευτη ροπή αλλά και αστροφία. Ανοίγει τον γκάζι με τρίτη και 25 χιλιόμετρα στο κοντέρ και επιταχύνει εξαιρετικά δυνατά χωρίς να περιμένει τίποτα άλλο από εσένα. Το επίθετο ηλεκτρικός δεν είναι μεγάλη υπερβολή για το νέο Boxer. Πάντα το GS είχε αρκετή ροπή, πάντοτε αυτή ήταν διαθέσιμη από χαμηλά. Καμία σχέση με τώρα όμως που έχει γίνει ακόμη καλύτερο, ακόμη δυνατότερο, χάνοντας εκείνη την απότομη απόκριση από τον ψεκασμό. Χρειάζονται σελίδες του τεύχους για να τα αναλύσουμε όλα αυτά, όπως και το γεγονός πως οι ίδιοι στην BMW παραδέχτηκαν μαζί μας πως μέχρι τώρα ήταν απότομη η απόκριση και με μια απολογητική δόση πως για άλλη μια φορά δεν πρόκειται να μας δώσουν ένα quick shifter που να δουλεύει. Είναι το σύστημα που αξίζει λιγότερο τα λεφτά του στο GS και θα παραμείνει έτσι για τουλάχιστον 2 χρόνια ακόμα. Δεν εστιάζει, μια υπερτεράστια εξέλιξη που θάβεται γιατί δεν έχει έναν αριθμό μπροστά της είναι το ABS στο χώμα. Έχω ζήσει όλη την εξέλιξη του ABS στη μοτοσυκλέτα από τα Honda που αν δεν τους έβγαζε στην ασφάλεια για να το ακυρώσει θα σκοτωνώσουν, αλλά είναι εξαιτίας της Honda που έχουμε τώρα ABS, να το λέμε γι' αυτό. Από το απίστευτο cornering ABS που πρώτη τόλμησε να βγάλει και KTM με την Bosch και τώρα το χρησιμοποιούν όλοι, είχαμε την τιμή να τα έχουμε δοκιμάσει από τους πρώτους στον κόσμο. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν πότε βλέπουμε κάτι νέο και πετυχημένο. Αυτό ήταν τον περασμένο Φεβρουάριο, δοκιμάζοντας το νέο F850 GS σε φρενάρισμα πανικού, μονάχα με τον μπρος φρένο. Ο πανικός ήταν μέχρι να ξεπεράσουμε τα στερεότυπα. Έτσι και το GS φρενάρει εξαιρετικά, φρενάρει παντού και πάντα. Και μια τεράστια κατηφορά που η κλίση σε βίντεο θα γίνει κατανοητή μονάχα όταν το βίντεο γίνει επιτέλους ready, ήταν το σημείο που θα γινόταν η δοκιμή του. Το ζήτημα και πάλι δεν είναι να σταματήσεις. Το ζήτημα είναι να κατεβαίνεις την αποδομή κατηφορά λίγο πιο γρήγορα από εκείνο που θα κάνεις με κάποια άλλη της κατηγορίας που όταν ζητείς να φρενάρεις πάνω στους σκοτρώνες περιμένεις να δυσκολευτεί. Το GS απλά φρενάρει πάνω στους πέτρες με όλο το βάρος στον μπροστροχό. Είναι μοναδικό και σου επιτρέπει να το εμπιστευτείς και να πας πιο γρήγορα από εκείνο που θα έκανες. Αυτή είναι η διαφορά. Ο συνδυασμός ταχύτητας και άνεσης.
σε εκνευρίζουν, στο τέλος είναι εκεί για να πας πιο γρήγορα, πιο άνετα, με μια μοτοσυκλέτα που ταξιδεύει με 200 στο κοντέρ, απόλυτα σταθερά, με εξαιρετική κάλυψη. Είναι ο συνδυασμός χρήσεων σε αυτό το βαθμό που καθιστά τις παντός δρόμου μοτοσυκλέτες της κατηγορίας ελκυστικές, και το GS είναι αναμφισβήτητα από τις πλέον άξιες. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε για το πώς δουλεύει σε επόμενο τεύχος του μοτό, για τις συζητήσεις μας με τον άνθρωπο που εργάστηκε στον κινητήρα, για όλα όσα ζήσαμε στην Πορτογαλία δοκιμάζοντάς το, οδηγώντας παρέα με τους ανθρώπους που έχουν εργαστεί για εκείνο. Είναι επίσης εξαιρετικό να βλέπεις την αλλαγή νοοτροπίας που υπάρχει στην BMW συγκριτικά με μια πενταετία πίσω, όταν δεν κοιτούσαν κανέναν και δεν σχολίαζαν ποτέ τον ανταγωνισμό. Συζητούσαμε αυτή την αλλαγή της νοοτροπίας στον κόσμο που αναλώνεται σε βιαστικά σχόλια στο YouTube και έχει πάψει να διαβάζει, όταν ήρθε ιδέα να κάνουμε κάτι και η BMW παραδόξως το δέχτηκε. Θα απαντήσουν λοιπόν σε ειρωνίες και σχόλια από αυτά που βλέπει κανείς και καταλαβαίνει πως έχουν γραφτεί ακριβώς για αυτόν τον σκοπό. Είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ και είναι τιμή μας που το δοκιμάζουν μαζί μας. Απολαύστε το ως μπόνους, ως κάτι χιουμοριστικό, όχι κάτι περισσότερο. Οι άνθρωποι από την BMW Motorrad ήταν πάρα πολύ ευγενικοί και θα απαντήσουν σε μερικές από τις δικές σας ερωτήσεις. Πάμε να δούμε πώς θα αντιδράσουν. Ερώτηση πρώτη. Έχετε ένα νέο κινητήρα, μόνο 136 άλογα. Δεν θα γίνεται ποτέ KTM. Actually, yeah, that's correct, because we are BMW Motorrad, and our goal is actually not to win the discussions at the regular table, but more to be the first on the mountain pass, I would say. Sounds like a good plan. Yeah. Thank you. Δεύτερη ερώτηση. Χρησιμοποιείτε νεροσωλήνες για να χτίσετε πλαίσια. Οπότε πιστεύω ότι έχετε φτιάξει μια ακριβή μοτοσυκλέτα. Okay, I think this question comes from a construction worker maybe, because actually you need quite a good eye to figure this out. There might be a close resemblance, but actually it's no, honestly, you have to write this thing and you have to understand how this frame works. We have, of course, amazing riding stability with this frame, and it just gives you a lot of rigidity and torsional stiffness, and so we think it's actually the right frame for this bike and for what you do with this bike. And also we have the possibility to give it great colors, like here you can see white frames and blue and other things we have in mind maybe. Great answer. So, τρίτη ερώτηση. Τώρα είναι 1250 κυβικά. Τι είναι επόμενο, να γίνει 2000 κυβικά? Μήπως γίνονται πάρα πολλά? I don't know if you're referring to the capacity of the bike, but I mean, if somebody is intimidated by the size or the capacity or the power, which is of course great, why not take one of the smaller GSs we have in our program? So, yeah, 310. Ερώτηση τέταρτη. Έχετε όλοι εργαστεί εδώ για να φτιάξετε το επόμενο μεγάλο GS. Είναι αλήθεια ότι χρησιμοποιείτε κάποια ελαφρύτερη Honda? I cannot say anything to that. I'm not. That's for sure. No, the thing is, of course, in Germany we have a saying, other mothers also have beautiful daughters. So maybe that counts for everybody. Yeah, and of course, when you work at BMW, it's not compulsory that you ride on a BMW, but somehow most colleagues do. I have a BMW motorbike. There must be a reason for that. I only own BMW motorbikes. Thank you very much for this answer. Λοιπόν, πέμπτη ερώτηση. Καλά τα πάμε μέχρι τώρα. Δείχνουν ok. Λοιπόν, το GS είναι μεγαλύτερο από το σπίτι μου. Δεν μπορείτε να κάνετε χώμα με τόσο μεγάλη μοτοσυκλέτα. Δεν ξέρω γιατί ρωτάω αυτή την ερώτηση, αλλά θα τη ρωτήσω όλοι. I can only say try it. It's awesome. We did it all day. That's true. We had a lot of fun. We did have fun. Yes, that's true. That's true. Πάμε στην έκτη ερώτηση. Νέα τεχνολογία σε boxer. Δεν θα είναι αξιόπιστο. I wonder who would have this idea. I mean, of course, new technologies, but you know, we have a big advantage of having a big car company in our house as well. So we can, of course, our people talk to each other. Yeah, our developers talk also to the car guys, and some of the technology is, of course, adapted to motorcycles. But yeah, I think
our previous boxers have run flawlessly, so we're very optimistic. very optimistic about Yep. this bike. Μια πιο απλή ερώτηση. Γιατί είναι τόσο ακριβό? Yeah, somehow this bike is still the best-selling adventure bike in the world, so I think people would call it rather valuable. Valuable, okay. I like the answer. Τα χρώματα τα έχετε πάρει από την Africa Twin. The colors? The colors Ah, are okay. a rip-off from the Africa Twin. Okay. It's what you see here is blue and white and red, and to be honest, this is BMW Motorsports colors, and we've been doing them since the 70s when we started with BMW Motorsport. And actually, the first R80 GS in 1980 came also with these colors. So, what can I say? Okay. Bonus question for you. Okay. Κάποιοι αστυνομικοί παρομοιάζουν το GS με αγελάδα. Υπάρχει πράγματι κάποια σύνδεση μεταξύ τους? Oh, well, this comes from rubber cow, you know, because back then when we didn't have the telelever and power lever, I think it was like a Gummikuh, huh? Okay. It's Gummikuh, and back then you had a lot of going on when you're riding, but since we have the telelever and power lever, this is actually, it's just a nice, we like it actually, don't we? The Gummikuh. We do. We do like the Gummikuh. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την BMW Motorrad για το χρόνο που έδειξε για να απαντήσει και την υπομονή για να απαντήσει σε όλες αυτές τις ερωτήσεις. Αυτό είναι λοιπόν το νέο BMW R1250 GS που θα αναλύσουμε σε επόμενο τεύχος του μοτό, βρίσκοντας ακόμη περισσότερα σημεία που χρειάζεται να εστιάσει κανείς. Μέχρι τότε μείνετε συντονισμένοι στο motomag.gr και μην ξεχάσετε να αφήσετε το κάτι της για αυτό το βίντεο. Όλα μόνοι μας τα κάνουμε, οπότε αν σας άρεσε θα δεχτούμε ένα like για ανταμοιβή. Καλά σας χιλιόμετρα.